Κυρίες και κύριοι, έχω την πολύ μεγάλη τιμή να έχω σήμερα καλεσμένο τον Τεό Παπαχρήστου, έναν από τους συνιδρυτές, μπορώ να πω, της πιο σπουδαίας ομάδας Ελλήνων στις Βρυξέλλες, του Αστέρα Βρυξελών, μπασκετική ομάδα. Γεια σου Τεό, πώς είσαι? Γεια σου Βασίλη, γεια σου Βασίλη, μια χαρά. Σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για τα καλά σου λόγια και για τον Αστέρα. Μπορεί να είναι και η μεγαλύτερη ομάδα, τώρα που το ξανασκέφτομαι, των Έτσι. Βρυξελών. Με τον Τεό είμαστε πολλά χρόνια φίλοι, είναι πολύ μεγάλος μπασκετάνθρωπος. Κάποτε είχε και το Σάσα Βεζέγκοφ ψιλοάιφερ του, έχω να σας πω, έτσι αποκλειστικά εδώ. Όχι, εντάξει. Νομίζω τα ματσάκια που παίζαμε εδώ στις Βρυξέλλες όταν ήσουν εδώ ήταν πολύ καλύτερο επίπεδο τώρα, γιατί εντάξει, μην κρυβόμαστε. Μπασκετικός πανιόνιος είσαι, οπότε το επίπεδό σου είναι αρκετά υψηλό, Βασίλη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό δεν θα κουπεί με τίποτα. Τις εντυπώσεις όταν τον είδες πιτσιρικά, ας πούμε. Εμείς παίζαμε αντίπαλοι, επειδή ήμουν στο εφηβικό και ήταν ένα από τα παιδιά που φαινόταν ότι ξεχώριζε πάρα πολύ. Είναι πολύ ψηλό, με πολύ μακριά άκρα και έφεση στο σκοράρισμα από τότε, ρε παιδί μου. Φαινόταν ότι είχε μια αντίληψη, ένα μπασκετικό ταλέντο, το πώς κινείται στο χώρο, το οποίο δεν το είχαν άλλα παιδιά εκείνη τη ηλικία. Και προφανώς δούλεψε κιόλα πάρα πολύ. Πήγε και στην Μπαρτσελώνα, πήρε παραστάσεις, πήγε και στο NBA, εννοείται προφανώς και στον Ολυμπιακό κτλ. Και ανέπτυξε πολλές πλευρές του παιχνιδιού του, το πώς να κινείται, το πώς να σκρινάρει, το πώς να βάζει το σώμα του. Είναι ένα παιδί που παρόλο που δεν τον βλέπεις και λες ότι είναι σωματικά ένα παιδί πολύ δυνατό ή πολύ ψηλό ή ξέρω εγώ, πηδάει πάρα πολύ ψηλά. Παίζει όμως στο top επίπεδο και είναι MVP material της Ευρωλίγκα. Μια και έχεις κάνει και εσύ λοιπόν και αρχηγός και προπονητής και ηγέτης. Πες μου, το σουτ του το είχε από τότε ή το δούλεψε ή και τα δύο? Και τα δύο. Δηλαδή πάντα ήταν πολύ καλό σουτέρα. Από όταν το θυμάμαι εγώ που παίζαμε στο εφηβικό, ας πούμε. Σε αυτά δουλεύονται. Για να να φτάσει σε αυτό το επίπεδο πρέπει να δουλέψει. 31η αγωνιστική της Ευρωλίγκα. Ξεκινάμε δυνατά. Μονακό Ολυμπιακός. Άσος. Ω. Είναι διαβολοβδομάδα η επόμενη. Για τον Ολυμπιακό Είναι μόνο να πούμε είναι διαβολοβδομάδα γιατί θα παίξει το μπράβο, Πάρι. για τον Ολυμπιακό μόνο. Σωστά, σωστά. Θα κερδίσει πιστεύω στην Παρί, θα χάσει πιστεύω στη Μονακό. Και εγώ κάπως έτσι το βλέπω. Πιστεύω ότι αν χάσει την Παρί θα Θα κερδίσει. κερδίσει τη Μονακό. Αποκλείεται να κάνει δύο νίκες και δύο ήττες, πιστεύω. Γιατί Ναι, η Παρί ναι, ακόμα και αν ναι. την κερδίσει, σου βγάζει την ψυχή. Αυτό, Πολύ αυτό. δύσκολο να την Και κερδίσει εγώ το εκεί 30 πλέον. βασίζομαι. Στο ότι ό,τι και να γίνει, ρε παιδί μου, και εύκολα να την κερδίσει την Παρί, θα σε τρέξει, θα έχει υψηλού ρυθμού, έχει γρήγορα γκάρ. Δεν νομίζω ότι θα αντέξουν τα γκάρ του Ολυμπιακού, αν δεν παίξει και ο walk-up κυρίως και στο ρυθμό της Παρί και μετά στο μάτς με τη Μονακό. Εγώ λέω Μονακό γιατί πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει απουσίες. Χτες έκανε υπερπροσπάθεια για να κερδίσει τον Παναθηναϊκό και δεν είχε το άγχος βέβαια της νίκης. Εγώ νομίζω και γι' αυτό κέρδισε, επειδή είχε τις απουσίες. Αλλά θα είναι άδειος τώρα. Θα πάει στο Παρίσι που τρέχουν αυτοί. Θα χάσει, μάλλον θα κερδίσει πολύ δύσκολα και δεν θα μπορέσει να πάρει τρίτο παιχνίδι στη σειρά. Άρα και εγώ είμαι στο Άσο Μονακό. Πάμε δεύτερο, το οποίο θα γίνει στη Βοσνία, να ξέρεις, στο Σεράγεβο. Ντουμπάι Ναι. Μπασκόνια. Άσος, Μπασκόνια, τσίρκο, με κλόουν και χορευτές. Δεν σε Πολύ κακή. προβληματίζει ότι η Ντουμπάι, παρότι δεν έχει πολλούς Ντουμπαϊανούς παίχτες, αλλά όλο αυτό με τις βόμβες και τα λοιπά, με τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή, ότι όλο αυτό το πράγμα μπορεί να τους έχει μπερδέψει, να τους έχει το μυαλό τους αλλού, όλα αυτά τους παίχτες. Όχι, πιστεύω ότι δεν του αγγίζει καθόλου. Αμερικάνοι επαγγελματίες είναι οι περισσότεροι. Πάνε, παίζουν, συνεχίζει τη ζωή του. Δεν ασχολούνται με τέτοια πράγματα αυτοί. Δυστυχώς, αν θες τη γνώμη μου, είναι πολύ σημαντικά ζητήματα, αλλά πιστεύω ότι δεν του αγγίζει και η Μπασκόνια, αφού πήρε το κύπελο στην Ισπανία, ψιλοσκόρπισε. Εντάξει, δυστυχώς Δηλαδή, το και... καίει, αλλά ευτυχώς τι θα ήταν να χτυπήσει καμιά οικογένειά τους, θέλω να πω δηλαδή. Ελπίζω Όχι, να όχι, όχι. φύγει η οικογένειά τους από τον Ντουμπάι ήδη. Ελπίζω δηλαδή. Δεν νομίζω ότι δεν πήγαν, μπορεί να μην πήγαν και ποτέ. Το δυστυχώς εγώ το εννοώ με την έννοια του ότι είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα και η γνώμη μου είναι ότι πρέπει αθλητικά σωματεία, όχι συγκεκριμένα για την Ντουμπάι, γενικότερα να παίρνουν θέση σε τέτοια ζητήματα. Νομίζω ότι απλά οι παίκτες του Ντουμπάι θα παίξουν το παιχνίδι τους, έχει πολλή ποιότητα, έχει καλό προπονητή, έχει στόχο, πολύ σημαντικό, να μπει δεκάδα. Οπότε πιστεύω ότι η Μπασκόνια θα την καθαρίσει. Και εγώ λέω άσο Ντουμπάι και έχω να προσθέσω για να ευλογήσουμε τα γένια μας εδώ που εγώ έχω, εσύ δεν έχεις, ότι Τίποτα μηδέν. κάποια ζώα δεν με πιστεύαν όταν έλεγαν θα είναι έκπληξη η Ντουμπάι και θα πάει καλά στα αρχή της σεζόν. Λέγανε έλα μωρέ τώρα άλλαξε η Άλμπα και ήρθε η Ντουμπάι λέγανε. Αλλά τώρα Μια χαρά. δεν βγαίνουν αυτοί στο τηλέφωνο, οι κύριοι Δουροί δεν βγαίνουν στο τηλέφωνο. Bayern Εφές. Απογοήτευση Εφές φέτος, θα πω άσο. Τι κατρακύλα είναι αυτή για την Εφές, δηλαδή Θα πω πραγματικά. άσο, δεν έχω αρχίσει να τη λυπάμαι. Δηλαδή. Νομίζω οι Παναθηναϊκοί βλέπουν την Εφές και λένε μια χαρά τα έχουμε πάει φέτος, δεν είναι δηλαδή.
Είμαστε εντός στόχων δηλαδή. Με την υπερβολή που περιλαμβάνουν τα λεγόμενά σου, κάπως έτσι είναι. Άσο Bayern κι εγώ. Πάμε επόμενο, λίγο πιο δύσκολο ίσως. Μπορεί και όχι. Ρεάλ Βαλένθια. Διπλό. Ω, Πιστεύω η Βαλένθια θα τερματίσει στα ψηλά, στα πολύ ψηλά. δεν μου λες εσύ, μια και παρακολουθείς και ίσως και πιο πολύ από το μέσο, πώς σου φαίνεται το μπάσκετ της Βαλένθια γενικά? Μ' αρέσει αυτό το γρήγορο, λίγο run and gun. Έχει ταχύτητα, έχει αθλητικότητα, έχει στοιχεία αυτού που λέμε σύγχρονο μπάσκετ και βλέπεις ότι είναι και λίγο άνιωθοι. Κερδίζουν μέσα σε δύσκολες αίρες. Έχουν κάνει μεγάλα διπλά. Οπότε θα είναι ακόμα ένα από αυτά τα μεγάλα διπλά. Για μένα παίζει το καλύτερο μπάσκετ στην Ευρωλίγκα, που νομίζω σαν ουδέτερο θεατή αυτό το μπάσκετ θα ήθελα να βλέπω. Αλλά Δεν για να διαφωνώ. πάω κόντρα να κάνουμε και κάνα διαφορετικό θα πω άσο, Ρεάλ. Πάμε σε επόμενο που θέλω ανάλυση, μελή. Παναθηναϊκός Ζάλγκιρις. Δεν ξέρω με πόσα λάβαρα θα έχει πάνω το Telecom Center, αλλά αυτό είναι Λες κάτι να το οποίο δεν μπορείς να κατεβάσουν, προβλέψεις πόσα θα έχει. λες να κατεβάσουν ακόμα κανένα, έχει εκεί πέρα Όχι, κανέναν μπορεί να άλλο, κανέναν ξανανεβάσουν Μπρόντ. κάποιο και να μην είναι ο Μποντιρόγκα, να είναι ο Ρέμπρατσα που το σηκώνει. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι τα turning points του Παναθηναϊκού φέτος, ναι, αυτό, όπως το έκανες. Έχω την αίσθηση ότι αυτό θα το πάρει. Γιατί στα μάτς χωρίς αύριο και με τον Davis λίγο να έχει ρολάρει τώρα στην ομάδα κάποιες εβδομάδες, έδειξε κυρίως χτες εκεί που άρχισε να γυρνάει το μάτς ότι όταν παίξει στοχευμένο μπάσκετ και σωστό μπορεί να έχει επιλογές. Εντάξει, και η Ζαλγκίρις καλή χρυσή, αλλά έχει περιθώριο για μια ήττα πιστεύω τώρα μες στο ΆΚΑ, στο Telecom Arena, πώς τα λένε τώρα αυτά. Telecom Center, σε παρακαλώ. Telecom Center. Δεν διαφωνούμε. Εμείς όχι, δεν στηρίζω. Δεν στηρίζω. Από τι είπε. Στηρίζεις τον Νίκο Δεν Γκάλ. έχει, δεν έχει πάρει χορηγία νομίζω αυτή η εκπομπή, Βασίλη, οπότε μπορούμε να το λέμε ΆΚΑ, μπορούμε να το λέμε Σάλα Νίκος Γκάλης, μπορούμε να το λέμε όπως γουστάρουμε. Νάτος. Άλλα Νίκος Γκάλης, ακομπλεξάριστος ο κύριος Παπαχρήστου. Ναι, ναι. Σεβόμαστε 10 πράγματα, Βασίλη μου. Ή μάλλον θα έχουμε και επιστροφή Λεσόρ. Το ευχόμαστε επιτέλους. Ας πούμε, χτυπάω και ξύλο. Εντάξει, Πες μου με κάτι, έχει κουράσει αυτό χρόνια. το κυνήγι Μάγκησον. Έχεις παίξει πολλά χρόνια μπάσκετ, έτσι. Σε όλα τα επίπεδα σχεδόν. Η επιστροφή μετά από πάρα πολύ καιρό, πρώτη μέρα μετά από τραυματισμό σε αγώνα, είναι διαφορετική, είναι κάπως. Καταρχάς θα νομίσει ο κόσμος ότι έχω παίξει κανονικό μπάσκετ, Βασίλη, οπότε μην... Ναι, αλλά δεν έχεις και όλους τους 100 φυσιοθεραπευτικούς και γιατρούς, δεν πας δηλαδή δεν Μην τα έχεις την προσοχή φουσκώνεις. που έχουν Εντάξει, επαγγελματίες αθλητές, έτσι. πέρυσι, ας πούμε, που το παιδί πήγε να παίξει στο Final Four, είχε πολύ μεγάλη όρεξη, είχε θέληση. Αλλά εν τέλει, μου κάνει λίγο zoom out, δηλαδή και δει λίγο τη γενική εικόνα. Είναι δύσκολο και θέλει υπομονή, θέλει σωστή επανένταξη. Ο Λεσόρ όταν τραυματίστηκε ήταν ο κορυφαίος ψηλός της EuroLeague. Δεν ήταν δηλαδή ότι ήταν ένας παίκτης που απλά θα γυρίσει. Βλέπεις τι έχει γίνει φέτος με τους ψηλούς Παναθηναϊκού, ας πούμε, που έχει φέρει τώρα το Χόλμς, έχει φέρει το Φαρίδ, είχε το Γιούρτσεβεκ που έφυγε το παιδί. Δηλαδή είχε παίκτες οι οποίοι δεν είναι τώρα Της πλάκας. παίκτες της πλάκας, είναι τώρα παίκτες επίπεδου με σοβαρά συμβόλαια και καριέρα πίσω βουνό. Επόμενο, γαλλικό ντερμπι. Παρί Βιλερμπάν. Δεν μου αρέσει η Βιλερμπάν καθόλου, αλλά θα κάνω αντίστροφη σκέψη. Δηλαδή αυτό που είπαμε πριν για τον Ολυμπιακό θα το κάνω τώρα για την Παρί. Και θα πω διπλό Βιλερμπάν. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα αυτό που είπα, αλλά διπλό Βιλερμπάν. Ναι, βγάζει γιατί θα έχει ένα αγώνα παραπάνω αυτή τη βδομάδα. Θα έχει πεθάνει με τον Ολυμπιακό λογικά, εκτός αν το παιχνίδι είναι blowout. Άρα, παρότι θα παίζει πάλι στην έδρα της και η Βιλερμπάν έρχεται από νίκη στην ΕΦΕΣ. Άρα το καταλαβαίνω. Μόνο για να σε πάω κόντρα θα πω Παρί. Ίσως το ντέρμπι της αγωνιστικής. Ίσως λέω γιατί σου έχω κι άλλα κόλπα παρακάτω. Σερβένα του Σβέσδα, Φενέρ του Μπαχτσέ. Ναι, ωραίο θα είναι αυτό. Ερυθρός έρχεται από πολύ φάπα. Έχει χάσει από την Bayern. Δεν έπρεπε να χάσει χτες από την Bayern. Τώρα, άμα είσαι Ερυθρός, είναι μάτς που πρέπει να το πάρεις αυτό στην έδρα με την Bayern. Βέβαια. Πιστεύω θα σφίξει το Λουρί. Θα το πάρει το μάτσο ο Ερυθρός. Λέω άσο. Πρέπει να μην έχουμε διαφωνήσει ποτέ για μπάσκετ εγώ και εσύ και γνωριζόμαστε 200.000 χρόνια. Ξέρεις, δηλαδή έχουμε πολύ παρόμοιο σκεπτικό. Θα πάω με την πρωτοπόρο, με το Σάρας της καρδιάς μας, ή μπορεί και όχι. Με τη φόρα του πάμε για όλα στα όλα. Δίκαιο. Πιο καλή ομάδα της χρονιάς. Η πιο σταθερή. Πολύ όμορφη Φενέρ φέτος. Τρομερή. Μιλάνο, Μακάμπι. Μιλάνο, χωρίς πολλά. Αυτό είναι μεγάλο παιχνίδι, γιατί όποιος κερδίσει ίσως μένει ζωντανός, είναι πιο κοντά, ας πούμε. Έτσι. Είναι στη μία, ναι, είναι στα ίδια είναι. Αλλά νομίζω ότι θα συμφωνήσω μαζί σου. Πιστεύω Μιλάνο, γιατί
Η Μακάμπι πήρε πολύ μεγάλη δυναμική από το ότι γύρισε στο Τελ Αβίβ. Μια απόφαση αμφισβητούμενη, αλλά για την έδρα της και τους οπαδούς της σίγουρα καλή, γιατί νομίζω δεν έκανε καμία ήττα στο Τελ Αβίβ. Και κακή για όλες τις ομάδες που παίξαν εναντίον της εκεί. Και τώρα πρέπει να έχουν χάσει λίγο τα αυγά και τα πασχάλια με όλα αυτά που γίνονται. Επομένως και εγώ πιστεύω Σίγουρα. Μιλάνο. Και τελευταίο, ίσως αυτό να είναι το τέρμι της αγωνιστικής, θα δούμε. Μπαρσελόνα Χάποελ, λίγο ο νεκρός με τον πεθαμένο, με την έννοια του ότι και οι δύο έχουν κοιλιά μεγάλη, μεγαλύτερη και από τη δικιά μου. Φαντάσου. Έχουν κοιλιά, ναι. Μπαρτσελώνα θα πω εγώ εδώ πέρα. Πιστεύω εκεί τα παλικάρια πόσες 3 σερίτες έχουν. Ναι. Είναι πολλές. Πρέπει να το πάρει και θα το πάρει. Και εγώ λέω αυτό το παιχνίδι η Μπαρσελόνα θα το πάρει με μισό πόντο. Πιστεύω θα είναι πολύ ευχάριστο παιχνίδι για να δεις. Θοδωρής Παπαχρήστου, ευχαριστώ πάρα πολύ από Βρυξέλλες, να πούμε φίλος πολλά χρόνια. Εγώ σε ευχαριστώ, Βασίλη. Και στα Για την σχόλια πρόσκληση. κράξτε αυτόν, όχι εμένα. Εννοείται. Μπορεί ότι λέμε να το λέμε και επίτηδες. Μπορεί και όχι. Πείτε μας σχόλια πριν τα μάτς, μην κάνετε τους μετά Χριστοπροφήτες και λέτε μετά καλά πήγε αυτό και έτσι και τα λοιπά. Αστέρα Ολέ και Ντεζολέ που λέγαμε, έτσι, κλασικό. Και φυσικά όποιος χάσει κερνάει καφέ τον άλλον, έτσι. Έτσι. Να είσαι καλά αγόρι μου, ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.